Κύριε Τσακάλη, μπορείτε να πάρετε μικρόφωνο? 7, 8, 6. Αν και ακούγεστε από το μικρόφωνο του διπλανού σας, αλλά καλό είναι να έχετε και το δικό σας. Εγώ θέλω να πω ότι δεν ασχοληθώ τόσο με το οικονομικό, γιατί αυτή τη στιγμή η πόλη αλώνεται. Και τι θέλω να πω, για να καταφέρεις να ρίξεις μια πόλη, την Ελλάδα δηλαδή, και να γίνουμε υποχείριο των Βρυξελών ή της νέας τάξης πραγμάτων, θα πρέπει να πεινάσει ο λαός και αυτό οδηγείται με τις μειώσεις και όλα αυτά, εκεί οδηγούμαστε. Θα ήθελα όμως να κάνω δύο ερωτήσεις προς τους κύριους βουλευτές για να μου πούνε τη θέση τους, όχι την κομματική, αλλά την ελληνική θέση, τη θέση σαν Έλληνες πολίτες. Όπως είπα στην αρχή της εκπομπής, ανάφερα πάλι για το γένος των Ελλήνων στις στρατιωτικές σχολές και στις σχολές της αστυνομίας. Θα ήθελα να μου πούνε αν συμφωνούν με αυτό που έγινε φέτος, αφαιρέθηκε το γένος και απλώς με την ελληνική ηθαγένεια έχουν δικαίωμα να μπουν και αλλογενή στοιχεία. Και κατά μια δεύτερη θέση, άλλη μια δεύτερη ερώτηση θα ήθελα να μου απαντήσουν. Πάλι σχετικά με το τζαμί που σκέφτονται να φτιάξουν στο Βοτανικό, σε μια ιστορική περιοχή. Δεν έχω πρόβλημα να φτιαχτεί κάπου αλλού το τζαμί, για να μην με θεωρήσετε εθνικιστή ή κάπως αλλιώς ταμπέλα. Όπως και όταν διαμαρτυρόντουσαν κάποτε οι ανθρώποι για τα δικαιώματά τους, λέγανε αριστερούς, ίσως τώρα κάποιοι άλλοι θέλουν να κρεμάσουν κάποια άλλη ταμπέλα. Γι' αυτό πριν να μου την κρεμάσετε, μην θεωρήσετε να μου κρεμάσετε κάποια άλλη ταμπέλα. Θα ήθελα να μου πείτε σε αυτά τα δύο ερωτήματα πώς το θεωρείτε όταν αυτό το τζαμί θα φτιαχτεί σύμφωνα με νόμο που ψηφίστηκε το 2006 με έξοδα από το Υπουργείο Εθνικής Παιδείας, και ακούω εδώ τον κύριο μαθηματικό να διαμαρτύρεται ότι δεν παίρνει αύξηση για 150.000 και έχω ακούσει ότι το κόστος του έργου αυτού θα φτάσει στα 15 εκατομμύρια ευρώ, όταν συνεχίζουν τα δημόσια έργα, κατά τη γνώμη μου, όπως κατά δήλωση του πρώην αρχηγού του Ναυτικού, να φτιάχνονται με 5 φορές πάνω από ό,τι πραγματικά κοστίζουν και ζητάνε από τα γεροντάκια των 600 και 700 ευρώ να μειωθούν οι μισθοί. Φυσικά μειώνονται και οι μισθοί των συναδέλφων μου και ο δικός μου μισθός, αλλά το θεωρώ τελευταίο. Μάλιστα, να ακούσω μια απάντηση. Κύριε Τρενταφυλόπουλε, τώρα να αρχίσει ο Σταμάτης πρώτος. Κύριε Σταμάτης, για να τηρήσουμε τις ισορροπίες. Λοιπόν, όσον αφορά τη θέση σας για τους μετανάστες οι οποίοι θα αποκτήσουν την ηθαγένεια και εν συνεχεία θα υπηρετήσουν και στις σχολές και στο δημόσιο τομέα. Ήδη έγινε από φέτος. Έχει ξεκινήσει αυτό. Ναι, έχει ξεκινήσει, υπήρχε πάντοτε ο νόμος. Υπήρχε πάντοτε μάλλον ο νόμος για την απονομή ηθαγένειας. Φέτος, όπως ξέρετε, ψηφίστηκε ένα νομοσχέδιο τελευταία. Εμείς σαν Νέα Δημοκρατία αντιδράσαμε. Θελήσαμε να γίνει βέβαια, να δοθεί η ηθαγένεια ενδεχομένως όχι σε τόσο μεγάλο αριθμό μεταναστών, αλλά να δοθεί με τρόπο ορθολογικό και αφού προηγουμένως υπήρχαν και ετίθενται ορισμένες προϋποθέσεις και εξασφαλιζόντουσαν οι προϋποθέσεις αυτές. Και γι' αυτό καταψηφίσαμε τον νόμο. Σίγουρα είναι ένα σοκ όταν το σκεφτεί κάποιος και δει ότι μέσα σε μια σχολή στρατιωτική, σε μια σχολή αστυνομίας, θα υπάρξουν άνθρωποι προερχόμενοι από άλλα κράτη. Υπάρχει, συμβαίνει αυτό σήμερα. Νομίζω ότι συμβαίνει στη Σχολή Ευελπίδων. Έτσι ένα απλό παράδειγμα που έχω στο μυαλό μου. Εάν αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο νέος, αποκτήσει την ελληνική ηθαγένεια με τις προϋποθέσεις που εμείς είχαμε θέσει και επιστρέψει στην Ελλάδα, θελήσει να γίνει Έλληνας, είναι δεύτερης γενιάς μετανάστης και έχει γεννηθεί εδώ, εγώ προσωπικά δεν θα είχα αντίρρηση να προχωρήσει και να ενταχθεί και σε σχολές στρατιωτικές αλλά και στον υπόλοιπο δημόσιο τομέα. Κύριε Δαφυλόπουλε, μια κουβέντα. Το τζαμί δεν το ξέρω το θέμα. Ειλικρινά δεν το γνωρίζω το θέμα αυτό. Ξέρω ότι θα κτιστεί κάποιο τζαμί. Τώρα την ιδιαιτερότητα δεν την γνωρίζω και έτσι δεν θα μπορέσω να σας απαντήσω. Κύριε Αθανασιάδη. Έλεγε κάποιος δύο πράγματα δεν συμπαθώ. Το ρατσισμό και τους μαύρους. Είμαστε μια χώρα ευρωπαϊκή. Είμαστε μια χώρα που δεχόμαστε οδηγίες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ζούμε σε αυτή την οικογένεια. Μια χώρα η οποία τουλάχιστον για την μεταναστευτική πολιτική της κάνει προσπάθειες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ζήσαμε σαν Έλληνες το Κάσταρμπάιτε της Γερμανίας, πήγαμε στη Γερμανία, ζήσαμε εκεί. Εκεί γίναμε Γερμανοί πολίτες, γίναμε αξιωματικοί του γερμανικού στρατού και της αστυνομίας. Πήγαμε στην Αμερική και διεκδικήσαμε θόκους
δημαρχιακούς, ακόμη και ο αρχηγός, εν πάση περιπτώσει ο πρόεδρος των ΗΠΑ, τότε ο Δουκάκης, θα μπορούσε να ήταν και πρόεδρος. Έτσι λοιπόν θα έλεγα ότι κάποια στιγμή, όσο και αν είναι επώδυνο αυτό, πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτούς που δεχόμαστε και είναι νόμιμοι θα πρέπει να αποκτήσουν δικαιώματα για να μην έχουμε τα φαινόμενα αυτά τα δυσάρεστα που παρακολουθούμε σε όλη τη χώρα. Εγώ λοιπόν προσωπικά θα έλεγα ότι δεχόμαστε να φιλοξενήσουμε τους ξένους, δεχόμαστε να αποκτήσουν και αυτοί ίσα δικαιώματα με τον Έλληνα εργαζόμενο, διότι και αυτοί είναι φορολογούμενοι πολίτες πλέον στην Ελλάδα και δεν θα πρέπει να τους βλέπουμε με ένα διαφορετικό μάτι ρατσιστικό και να τους αφήσουμε στην απομόνωση. Αφήνοντάς τους στην απομόνωση θα δημιουργήσουμε περισσότερα προβλήματα στη χώρα και την κατακραυγή των Ευρωπαίων θα έχουμε αφενός και εσωτερικά στη χώρα δεν θα μπορέσουμε να λειτουργήσουμε. Σε αυτό που είπε ο κύριος βουλευτής, τώρα για τους βορειοπυρώτες που έχουν έρθει και έχουν μια ειδική ταυτότητα και για να ψηφίσουν χρειάζονται πιο πολλά χαρτιά από ό,τι χρειάζεται κάποιος ξένος που έρχεται απ' έξω. Καλά, άλλο θέμα είναι. Βεβαίως, γιατί είπε τώρα για πατριωτισμό, είπατε και για αυτό. Αλλά εκεί όμως δεν κοιτάνε τον πατριωτισμό, ούτε κοιτάνε εκεί να διευκολύνουν και προσβάλλουν αυτούς τους ανθρώπους αυτή τη στιγμή που είναι εδώ πέρα 250.000 λαός. Εγώ όσον αφορά με το τζαμί που είπε ο κύριος, θέλω να του υπενθυμίσω ότι οι Έλληνες είχαν πολλές ελληνικές εκκλησίες και ορθόδοξες στην Αίγυπτο, στη Συρία, πολλές εκκλησίες. Δεν μας στέρισε όμως το καθεστώς που είναι μουσουλμανικό να έχουμε το δικαίωμα ή να έχουμε εκκλησίες για τα θεία που λατρεύουν. Η ιδέα αρχαία οι Έλληνες είχαν ένα θυσιαστήριο το αγνώστο Θεό. Ναι. Για να τιμήσουν και τον Θεό τον οποίον δεν γνώριζαν. Αν προσέξατε όμως, αυτό που είπα δεν είπα να μην φτιαχτεί τζάμι σε άλλη περιοχή. Αλλά δίνεται σε μια στρατιωτική περιοχή που το 1996 την είχε ζητήσει ο Δήμος Αθηναίων για να αναβαθμίσει την περιοχή φτιάχνοντας πλατείες και παιδικές χαρές. Την είχε ζητήσει από το ναυτικό και το ανώτατο ναυτικό συμβούλιο αποφάσισε και δεν την έδωσε. Και αυτή τη στιγμή, μετά από 14 χρόνια, τη δίνουνε και είναι ιστορική. Δεν πήραν οι χριστιανοί να την πάρουν οι μουσουλμάνοι. Δεν είπα χριστιανοί. Είπα Έλληνες πολίτες. Αναβάθμιση της περιοχής. Θα ήθελα να σας πω κάτι, ότι το μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης στο Σινά, το οποίο σεβάστηκαν όλες οι μονοθετικές θρησκείες, μέσα στο μοναστήρι υπάρχει το αποτύπωμα του Μουχάμπετ, του ιδρυτού του μουσουλμανισμού, ο οποίος τότε ο ηγούμενος τον είδε και πίστεψε ότι κάτι θα γίνει, η αρχιλιστής ή οποιοδήποτε, και ήθελε να προφυλάξει το μοναστήρι. Το έβαλε μελάνι στο χέρι, έγραψε ο ηγούμενος και το σφράγισε με τα χέρια του. Υπάρχει ακόμα. Υπάρχει. Πήγε εκεί και ο Σαντάκ τότε που θυμάμαι και προσκύνησε σε αυτό. Που σημαίνει ότι την χριστιανοσύνη και γενικώς οι μουσουλμανικές χώρες σέβονται. Κύριε Ιωάννου, για να προλάβουμε το χρόνο, θέλω να με βοηθήσετε λίγο. Ναι, ναι. Γιατί είναι μεγάλο θέμα αυτό. Και ναι. Απλώς έθεσα σε μια αντιπαράθεση με τον κύριο. Εγώ θα φύγω από αυτή την πραγματικότητα που συζητάτε, θα σας φέρω στην πραγματικότητα της πρωτεύουσας. Όπως ξέρετε, το μετρό ξεκίνησε να λειτουργεί το Φεβρουάριο του 1999. Είμαι ένας από τους σχεδόν από την αρχή που εργάζομαι στο μετρό και αυτή τη στιγμή, και επειδή είμαι και εκλεγμένο μέλος στο ΔΕΛΤΑ